Με χαρά σας παρουσιάζουμε το νέο μας newsletter που περιλαμβάνει όλα όσα ξεχώρισαν στον Θησέα τον Αύγουστο. Ξεκινάμε με τους ανθρώπους του Θησέα που βρίσκονται καθημερινά δίπλα στους ασθενείς μας. Η Ναταλία Γερασκλή και η Αλεξάνδρα Ταταρουσάνου από την Νοσηλευτική Υπηρεσία, ο Δόκτωρ Σπυρίδων Μεθενίτης από το Εργομετρικό Κέντρο και η Ουρανία Ακτύπη από το Human Performance Lab παρουσιάζουν με απλό και κατανοητό τρόπο τις υπηρεσίες των συγκεκριμένων τμήματων. Συνεχίζουμε με 2 νέα βίντεο που παρουσιάζουν βασικές μας υποδομές. Στο πρώτο γνωρίστε το υπερσύγχρονο εργομετρικό μας κέντρο, όπου σχεδιάζουμε στοχευμένα προγράμματα άσκησης και αποκατάστασης. Στο δεύτερο, επισκεφτείτε νοερά το χώρο της θεραπευτικής άσκησης, εκεί όπου ξεκινά η ενδυνάμωση και η επιστροφή σε μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Κάθε μήνα σας παρουσιάζουμε μερικούς από τους ανθρώπους μας που φροντίζουν για την πρόοδο των ασθενών μας. Αυτόν τον μήνα γνωρίστε την Αλεξάνδρα Ταταρουσάνου, προϊσταμένη της Νοσηλευτικής Υπηρεσίας, τον Δόκτωρ Κωνσταντίνο Κορμά, κλινικό νευροψυχολόγο του κέντρου και την Ελένη Κοντού, υπεύθυνη του τμήματος θεραπευτικής άσκησης. Στο πεδίο της επιστημονικής ενημέρωσης, ο Θησέας συνεχίζει να έχει ενεργή παρουσία. Ο κύριος Αντώνης Δούκας, διευθυντής των τμήματων αποκατάστασης, αναλύει τη σημασία της χειροθεραπείας ως βασικής μεθόδου αποκατάστασης της κινητικότητας. Παράλληλα, η κυρία Γεωργία Δήμου, φυσικοθεραπεύτρια του κέντρου, παρουσιάζει την προσέγγισή της στην καρδιοπνευμονική αποκατάσταση. Μέσα από τη μεταπτυχιακή της εξειδίκευση, εξηγεί πως η σωστά στοχευμένη φυσικοθεραπευτική παρέμβαση βελτιώνει ουσιαστικά την ποιότητα ζωής. Συνεχίζουμε με μια σημαντική αναβάθμιση στην ιστοσελίδα μας, η οποία είναι πλέον πλήρως προσβάσιμη σε άτομα με αναπηρία. Με τη νέα σχεδίαση, κάθε επισκέπτης μπορεί να περιηγηθεί εύκολα και με ασφάλεια, χωρίς εμπόδια, σε όλο το περιεχόμενο του ιστότοπου. Κλείνουμε με 2 επερχόμενα εξειδικευμένα σεμινάρια. Τον Οκτώβριο η Focus Fitness διοργανώνει στο κέντρο μας 2 πρακτικά σεμινάρια που απευθύνονται σε επαγγελματίες υγείας που θέλουν να εμβαθύνουν στις κλινικές παρεμβάσεις για τη σπονδυλική στήλη και την πίελο. Μπορείτε να διαβάσετε περισσότερα στο αναλυτικό μας newsletter, το οποίο είναι διαθέσιμο στην ιστοσελίδα μας. Αν δεν είστε ήδη εγγεγραμμένοι, ακολουθήστε τη διαδικασία εγγραφής μέσα από το site μας, ώστε να λαμβάνετε πρώτοι όλα τα νέα, τις δράσεις και τις σημαντικές ανακοινώσεις του Θησέα. Μείνετε κοντά μας, γιατί κάθε μήνας φέρνει και κάτι νέο που αξίζει να μοιραστούμε μαζί σας.